Με τον κύριο Αρβανίτη. Πατριστική οικογένεια, να τα. Όχι. Αυτό, μην το πας έτσι. Αυτό είναι. Ιστορική μνήμη είναι. Ιστορική μνήμη. Άλλο αυτό. Όχι πατριστική οικογένεια, μην τον ταυτίζει τον άνθρωπο. Είχε μια ωραία ιδέα. Γιατί το λέω, εγώ το λέω για πολιτισμό. Πατριστική οικογένεια αλλού παραπέμπει. Καλά, εντάξει, παραπέμπει στο σύνθημα τη Χούντας, αλλά δεν μιλάμε για αυτό. Αλλά πού. Λοιπόν, η Σοφία Ερεμία. Καλημέρα. Έψαξε και βρήκε. Μια πολύ ωραία ιδέα. Και έναν ωραίο άνθρωπο με μια ωραία ιδέα. Ακριβώς. Θα μιλήσουμε σήμερα για τις τιμητικές οδονημικές φωτοσημάνσεις. Δηλαδή, ο κάθε δρόμος έχει τη δική του ιστορία, όπως γνωρίζουμε. Ποια είναι όμως αυτή η ιστορία? Βαδίζουμε τους δρόμους, τους περνάμε με τα αυτοκίνητα, βλέπουμε τα ονόματά τους. Πολύ λίγοι από εμάς ξέρουμε όμως την ιστορία του τιμόμενου προσώπου της συγκεκριμένης οδού. Δίπλα μου έχω τον κύριο Αρβανίτη, ο οποίος μάλιστα έχει βραβευτεί για αυτή του την ευρεσιτεχνία σε διάφορες διεθνείς εκθέσεις και θα μας πει περισσότερα γιατί το έκανε αυτό, πώς δημιουργήθηκε μέσα του αυτή η ιδέα και τελικά πόσο σημαντική είναι για την ιστορική μνήμη που πρέπει να έχουμε. Κύριε Αρβανίτη. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Αρβανίτη. Κύριε Κασαπόπουλε, θέλω να σας ευχαριστήσω ιδιαιτέρως και εσάς και τον συνεργάτη σας για την ευκαιρία που μου δίνετε να προβληθεί μια ιδέα η οποία αφορά όλους μας, αφορά την πολιτιστική και ιστορική μας κληρονομιά. Κύριε Αρβανίτη, ακούστε λίγο. Εσείς είχατε την ιδέα στις ταμπέλες που έχουμε, για να το πούμε στον κόσμο να το καταλάβει, γιατί ξέρετε εδώ στην τηλεόραση τα δείχνουμε πολύ γρήγορα τα πράγματα και βλέπουμε κιόλας. Είχατε την ιδέα στις ταμπέλες που έχουμε στους δρόμους, μάλιστα υφιστάμενες, υπάρχουν πάνω και πώς να το πούμε, κάποια στοιχεία είτε βιογραφικά είτε στοιχεία που έχουν πει αυτοί οι άνθρωποι, είτε λόγια που έχουν πει, έχουν γράψει αυτοί οι άνθρωποι ή τι έχουν κάνει στο βιογραφικό τους. Ούτως ώστε, ας πούμε, άμα βλέπουμε τη Βέμπο, να διαβάζουμε και τι ήταν δίπλα. Άμα βλέπουμε τον Άγιο Κωνσταντίνο, να ξέρουμε τι έκανε. Πώς σας δημιουργήθηκε αυτή η ιδέα για να το κάνετε πιο μαζικά? Κοιτάξτε, πάντοτε με προβλημάτιζε το θέμα, διότι περνούσα από έναν δρόμο, απλώς έβλεπα το όνομα και ήθελα να ξέρω τι ακριβώς, τι ιστορία κρύβεται από αυτό το δρόμο. Και φαίνεται ότι κάποιος καλός Θεός ή ο Κολοκοτρώνης με ενέπνευσε αυτή την ιδέα, ούτως ώστε να βάλουμε πρόσωπο στην ιστορία. Ο Ευρυπίδης είπε: οι πόλεις πιο πολύ υποφέρουν όταν δεν τιμώνται οι άξιοι όπως αξίζει. Εμείς πραγματικά δεν τιμούμε τους άξιους. Απόδειξη είναι ότι όταν θέλουμε να τιμήσουμε μία προσωπικότητα, βάζουμε ένα όνομα εκεί και μετά από λίγα χρόνια ξεχνάμε ποιος αυτός ήταν και τι προσέφερε για να τον σεβαστούμε ή να μιμηθούμε τις αρετές του. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε να προστατεύσουμε την πολιτιστική μας και ιστορική μας κληρονομιά. Είναι μια απλή ιδέα η οποία είναι ικανή να μεταμορφώσει τους δρόμους σε ανοιχτά βιβλία ιστορίας και πολιτισμού, όπου ο καθένας με απλό τρόπο, ξένος ή Έλληνας, γίνεται κοινωνός και συμμέτοχος της ιστορίας που πηγάζει από κάθε τόπο και από κάθε πόλη. Τόσο πολύ απλά. Και δείξτε μας τώρα, αν μπορούμε με την κάμερα, να δείξουμε τι έχετε κάνει, τι έχετε σκεφτεί, γιατί αυτό θέλει μια μακέτα, έτσι δεν είναι? Μάλιστα, ναι. Μπορούμε να γυρίσουμε να δούμε. Ναι, αυτό που είπε το πιο ωραίο απ' όλα ήταν ότι η ιστορία έχει πρόσωπο. Καταλάβες? Για να πάμε να δούμε τον κύριο, για τον κύριο για να δούμε τον κύριο Συγκρός. Λοιπόν, για να δούμε. Ορίστε, μέγας εθνικός ευεργέτης, πότε γεννήθηκε, πότε έζησε, χιώτικης καταγωγής, φύση ευγενική και αγαθή, καλά τα λέω. Είχε έμβλημά του το ρητό. Ποιο ρητό είχε έμβλημά του? Κάνε το καλό. Πώς ήταν στα αρχαία? Στα αρχαία το γράφει πάνω, μπορείτε να το διαβάσετε. Έρδα αγαθών. Έρδα αγαθών. Δηλαδή, κάνε το καλό. Κύριε Αναγνωστάκη, από ό,τι βλέπετε και από ό,τι έχουμε διαπιστώσει, ο Συγκρός έγινε συνώνυμο της Λεωφόρου. Αντί να είναι συνώνυμο της προσφοράς και αυτός και η γυναίκα του. Πολύ σωστό. Μπράβο σας. Μπράβο. Για να γυρίσουμε και πίσω και στον Κατζατζάκη, που τον έχουμε και εμείς και τα λέει σε εμάς. Εκεί, να το. Οι παραδόσεις διατηρούν τα έθνη, έτσι. Ακριβώς. Αυτό είναι. Να τα πείτε αυτά στον Ιορδάνη. Πραγματικά διατηρούμε τις παραδόσεις, τα ήθη και τα έθιμα. Θα μας προστατεύσει να μην χάσουμε την πολιτιστική μας και την πολιτιστική μας και εθνική μας ταυτότητα τώρα με την παγκοσμιοποίηση. Είστε πολύ σωστός.
Είστε πάρα πολύ σωστός. Διευκολύνει όλους τους τομείς, το Υπουργείο Υγείας, το Υπουργείο Παιδείας, το Υπουργείο Πολιτισμού, η ΠΕΧΟΔΕ και όλα τα Υπουργεία είναι εμπλεκόμενοι φορείς που τους αφορά άμεσα. Ακόμη και το Υπουργείο Υγείας αφορά, διότι η αδυναμία άντλησης, ικανοποίηση από τη ζωή και η δυσθυμία τείνουν να αφορούν και να χαρακτηρίζουν μεγάλες μάζες του πληθυσμού. Έχετε δίκιο. Ο Φρόιντ είχε πει, κοιτάζοντας τα μνημεία και τα γάλματα της Ελλάδος, είναι σπουδαίο να αισθάνεσαι ότι είσαι μέρος από αυτά και αυτό αποτελεί αρμονία ψυχής, ηρεμία. Δηλαδή συνέδεσε ο Φρόιντ την ψυχική υγιεινή με τα επιτεύγματα του ελληνικού πολιτισμού. Μπράβο σας. Θα μας προστατεύσει από την παραχάραξη της ιστορίας και τα ιστορικά δεδομένα. Θα προστατεύσει τη χώρα μας. Όλοι διεκδικούν ένα κομμάτι. Θα πρέπει να ξεκαθαριστεί το θέμα σε ποιον ανήκει, πού είναι, ποια είναι η ιστορία. Κύριε Αρβανίτη, συγγνώμη, αυτή η ιδέα σας την έχει αγκαλιάσει κάποιος δήμαρχος? Εάν θα μου δώσετε την ευκαιρία, έχω όγκο από... Έχει προβληθεί, αλλά αυτό την ερώτηση, κύριε Χασαπόπουλε, θα πρέπει να την απευθύνετε στους αρμόδιους φορείς. Εσείς πώς το μάθατε και με καλέσατε? Σημαίνει ότι το φως είναι ο μετρονόμος της ευαισθησίας και της συνείδησης και από ό,τι αποδεικνύεται εσείς έχετε ανεξάντλητα και από τα δύο, και συνείδηση και ευαισθησία, γι' αυτό και προβάλλετε το θέμα. Λοιπόν, παρακαλώ πολύ αυτή την ερώτηση που μου κάνετε εμένα να την απευθύνετε. Κύριε Αρβανίτη, με συγχωρείτε, εδώ εσείς λέτε σπουδαία πράγματα. Λέτε σπουδαία πράγματα, μιλάτε για πολιτιστικές κληρονομιές, για ιστορική μνήμη, για εθνική ταυτότητα. Δεν ήσασταν και τίποτα άλλος που δίμευσαν χλεχλέδες, που δίμευσαν την ταυτότητα του ελληνισμού. Λοιπόν, επειδή έχω ζήσει στο εξωτερικό για πολλά χρόνια, για πείτε τα. Και αυτό θα εξυψώσει το ηθικό των Ελλήνων, του απόδημου ελληνισμού, ο οποίος έχει μεγάλη ανάγκη και ο οποίος τώρα αυτή τη στιγμή θα έλεγα ότι έχει μια εθνική κατάθλιψη. Αυτό θα μας βοηθήσει να εξυψώσουμε το ηθικό μας. Εφαρμόστηκε στο Κόσοβο, στο στρατόπεδο Ρήγας Φεραίος. Μεταμόρφωσε τα κοντέινερς εκεί που είναι γύρω στους 400-500 Έλληνες σε αυτό το τμήμα, και στα κοντέινερ τα οποία είχαν ένα νούμερο 5, 10, 15, 20 όλα με νούμερα, μπήκαν οι πινακίδες αυτές και τώρα τονώθηκε το ηθικό των στρατιωτών τόσο πολύ που τώρα δεν λένε μένω στο κοντέινερ νούμερο 15, αλλά λένε μένω στο αρχηγείο του Κολοκοτρώνη, μένω στο αρχηγείο του Ρήγα του Φεραίου, μένω στην Μπουμπουλίνα και όλα αυτά. Δική σας ιδέα ήταν αυτό? Με κάλεσε ο διοικητής του στρατοπέδου, ο κύριος Θεόδωρος Πανάς, τον οποίο τον ευχαριστώ πάρα πολύ, διότι όσοι το είδαν αυτό, δηλαδή έχει πολλές επιπτώσεις. Βέβαια, να είστε καλά κύριε Αρβανίτη. Και οποιαδήποτε κατοχή νιώθει κανείς μια χαρά, νιώθει ότι επικοινωνεί με τους προγόνους. Είναι μέσον επικοινωνία. Πώς μπορεί κάποιος να σας βρει, να το πούμε και αυτό, πώς μπορεί να σας βρει κάποιος? Λοιπόν, μπορεί να με βρει Κολοκοτρώνη 116 στον Πειραιά. Είστε και Πειραιώτης? Βεβαίως. Και όταν έχετε αϊπνίες μετράτε τα πρωταθλήματα που παίρνει ο Ολυμπιακός για να κοιμηθείτε? Κοιτάξτε. Ήταν τέλειο. Κοιτάξτε. Ήταν το καλύτερο που είπα, κύριε Αρβανίτη. Κύριε Αρβανίτη, να πω κι εγώ κάτι, να συμπληρώσω αυτό που λέτε, ότι κανένας λαός δεν πρόδευσε με τα πόδια. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Απέναντίας, εάν αναλογιστούμε. Και με τη διαιτησία, κύριε Αρβανίτη, κανείς δεν πρόδευσε. Λοιπόν, γι' αυτό να ανταλλάξουμε, να χρησιμοποιήσουμε και λίγο το πνεύμα. Έχετε δίκιο απόλυτα. Έχει γίνει όλο μπάλα, κύριε Αναγνωστάκη. Συμφωνώ απολύτως. Συμφωνώ. Να είστε καλά, κύριε Αρβανίτη. Να είστε καλά. Είσαστε φωτεινός άνθρωπος. Μινά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα, Μινά. Καλημέρα, τι κάνετε? Καλά. Μας πει η Μινά τις εφημερίδες σήμερα. Εφημερίδες. Αλλά μετά το. Είναι εκεί μπροστά της. Πρώτα στο διάλειμμα. Όλες. Πρόλαβες τίποτα, είπες καμία? Λοιπόν, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα